Σε κάθε γωνιά του Αγίου Όρους, πίσω από τα πέτρινα μονοπάτια και τους ψαλμούς που αντιχούν στις χαράδρες, υπάρχει μια σιωπή που δεν είναι ποτέ απόλυτη. Όσοι έζησαν αρκετά χρόνια εκεί, ψιθυρίζουν πως μερικές νύχτες, όταν το καμπαναριό σημαίνει μεσάνυχτα, δεν είναι όλοι όσοι περπατούν στα καλντερίμια ζωντανοί. Μιλούν για τις σκιές, τους αόρατους αδελφούς, όπως τους αποκαλούν, ψυχές μοναχών που έμειναν δεμένες στο όρος, να προσεύχονται αιώνια για τα λάθη τους ή να τιμωρούν όσους ταλαιπωρούν την ιερή γη. Ήταν φθινόπωρο όταν ένας νεαρός άνδρας, ο Νικόλας, αποφάσισε να επισκεφθεί το Άγιο Όρος. Ήθελε, λέει, να βρει ηρεμία, να ξεφύγει από την πίεση της ζωής. Οι μοναχοί στη μονή τον δέχτηκαν με ευγένεια. Του έδωσαν ένα μικρό κελί, λίγο έξω από το καθολικό, και ένα πιάτο φαΐ. Το βράδυ, καθώς έπεφτε η νύχτα, ένας γέροντας με μακριά λευκή γενιάδα τον πλησίασε και του είπε με ήρεμη φωνή: «Παιδί μου, μετά το μεσονύχτιο, ό,τι κι αν ακούσεις, μην ανοίξεις την πόρτα. Εδώ, δεν είναι όλα για τα μάτια των ανθρώπων». Ο Νικόλας χαμογέλασε αμήχανα, δεν πίστευε σε φαντάσματα. Μα εκείνη τη νύχτα, καθώς ο άνεμος χτυπούσε τα παραθυρόφυλλα, άκουσε βήματα, αργά, βαριά, να πλησιάζουν το κελί του. Και έπειτα μία ψαλμοδία, ήσυχη, ρυθμική, σαν λειτουργία που γίνεται μέσα στη νύχτα. Ξεχώριζε μόνο μία φράση: «Κύριε ελέησον ημών». Η φωνή δεν ερχόταν από κάποιο στόμα. Ήταν σαν ο αέρας ο ίδιος να ψέλνει. Το επόμενο πρωί ρώτησε τους μοναχούς αν κάποιος έκανε αγρυπνία. Όλοι απέφυγαν το βλέμμα του. Μόνο ο γέροντας απάντησε: «Υπάρχουν αδελφοί που δεν έφυγαν ποτέ. Μένουν εδώ στις σκιές των κελιών, προσεύχονται, όχι για τους ζωντανούς, αλλά για να λυτρωθούν οι ίδιοι». Κανείς δεν είπε τίποτα περισσότερο. Μα καθώς περπατούσε στα δρομάκια της μονής, ο Νικόλας ένιωθε πως κάποιος τον ακολουθούσε. Στην άκρη του ματιού του, ανάμεσα στα κυπαρίσια, έβλεπε για μια στιγμή έναν μαυροντυμένο άντρα να στέκει ακίνητος. Και όταν γύριζε να κοιτάξει, τίποτα. Τη δεύτερη νύχτα τα βήματα ξανάρχισαν, αυτή τη φορά πιο κοντά. Από κάτω από την πόρτα του είδε μια σκιά να κινείται αργά. 2 γυμνά πόδια, λες και ήταν καλυμμένα με στάχτη. Και τότε, μια ψιθυριστή φωνή είπε το όνομά του. «Νικόλαε». Η φωνή ήταν βαθιά, κουρασμένη, σαν να ερχόταν από πολύ μακριά. Πάγωσε, έμεινε ακίνητος ως το πρωί. Όταν ξημέρωσε, αποφάσισε να το ψάξει. Ένας μοναχός που τόλμησε να του μιλήσει στα κρυφά, του αποκάλυψε κάτι που λίγοι ήξεραν. Στην πίσω πλευρά του βουνού υπήρχε ένα παλιό μονοπάτι που οδηγούσε σε μια εγκαταλελειμμένη σκήτη. Εκεί, πριν πολλά χρόνια, ένας μοναχός είχε τελέσει λειτουργία χωρίς ευλογία, παραβαίνοντας τον όρκο υπακοής. Λένε πως εκείνη τη νύχτα το καντήλι έσβησε μόνο του και ο μοναχός χάθηκε μέσα στο σκοτάδι. Από τότε, όταν κάποιος ψέλνει εκεί, το φως των καντιλιών τρεμοπαίζει χωρίς άνεμο. Την τρίτη νύχτα, ο Νικόλας δεν άντεξε άλλο. Άνοιξε την πόρτα και ακολούθησε τον ήχο των ψαλμών. Η φωνή τον οδήγησε έξω, στο μονοπάτι, ως το παλιό καθολικό, που οι μοναχοί κρατούσαν πάντα κλειδωμένο. Μα η πόρτα ήταν ανοιχτή. Μέσα, όλα ήταν σκεπασμένα με σκόνη, μα στο κέντρο ένα καντήλι έκαιγε. Μπροστά στο ιερό στεκόταν ένας μοναχός, με ράσο φθαρμένο, να ψέλνει σκυφτός. «Πάτερ», ψιθύρισε ο Νικόλας. Ο μοναχός γύρισε αργά. Το πρόσωπό του ήταν γκρίζο, τα μάτια του άδεια. Στο μέτωπό του υπήρχε ένα σημάδι σαν κάψιμο. «Δεν έπρεπε να έρθεις εδώ», μουρμούρισε. «Εδώ προσεύχονται όσοι δεν έχουν πια στόμα». Και τότε το καντήλι έσβησε. Μόνο ο ήχος των κυμάτων ακουγόταν έξω. Το επόμενο πρωί οι μοναχοί βρήκαν τον Νικόλα να κάθεται μπροστά στην πύλη της σκήτης, με βλέμμα χαμένο, τα χείλη του να κινούνται ψιθυριστά. Επαναλάμβανε συνεχώς μια φράση. «Δεν είναι μόνη. Ποτέ δεν ήταν μόνη». Τον μετέφεραν πίσω στη μονή και από τότε δεν ξαναμίλησε. Οι γέροντες λένε πως τη νύχτα στο κελί του ακούγεται ακόμα το ψαλτήρι να ψέλνει μόνο του. Κανείς δεν πλησιάζει, γιατί όσοι τόλμησαν λένε πως άκουσαν πολλές φωνές να ψέλνουν μαζί, σαν χορός από ψυχές που δεν ξεκουράστηκαν ποτέ. Και κάθε φορά που η καμπάνα του μεσονυχτίου χτυπά στο Άγιο Όρος, κάποιοι ορκίζονται ότι βλέπουν ανάμεσα στους ζωντανούς έναν ακόμα μοναχό με στάχτη στα πόδια. Και κανείς δεν ξέρει αν είναι άνθρωπος ή μία ακόμη σκιά του όρους. Στο όρος υπάρχουν τόποι που δεν φαίνονται σε χάρτες. Παλιές σκήτες, ξεχασμένες από τον χρόνο, που οι μοναχοί αποφεύγουν να μνημονεύουν. Λένε πως κάποια από αυτά τα μέρη δεν εγκαταλείφθηκαν απλώς, αλλά σφραγίστηκαν. Και όποιος επιχειρήσει να μπει, δεν βγαίνει ποτέ ο ίδιος.
Η ιστορία ξεκινά λίγα χρόνια μετά τον Νικόλα, εκείνον τον προσκυνητή που όλοι θυμούνται μα κανείς δεν αναφέρει. Ένας άλλος άνθρωπος, ο Μανώλης, αποφάσισε να ανέβει στο Άγιο Όρος με κάμερα και ηχογράφηση. Ήθελε, λέει, να καταγράψει τους παλιούς θρύλους και να φτιάξει ένα ντοκιμαντέρ. Οι μοναχοί στην αρχή του το απαγόρευσαν, μα ένας νεαρός πατέρας, ο Παΐσιος, του είπε σιγανά: «Αν θες να δεις κάτι που οι άλλοι δεν δείχνουν, πήγαινε προς τη Μονή Ξενοφόντος. Πέρα από τα ερείπια υπάρχει ένα καθολικό που δεν υπάρχει πια». Το ίδιο βράδυ, ο Μανώλης ακολούθησε το μονοπάτι. Το φεγγάρι ήταν χαμηλό, το δάσος βαρύ και σιωπηλό. Όσο προχωρούσε, η κάμερα κατέγραφε κάτι παράξενο. Τα ηλεκτρονικά του χάλαγαν, τα φώτα αναβόσβηναν και το μικρόφωνο γέμιζε με έναν χαμηλό ψαλμό που δεν υπήρχε γύρω. Κάποια στιγμή, ανάμεσα στα δέντρα, φάνηκε ένας παλιός πέτρινος τοίχος. Μία πόρτα ξύλινη, σχεδόν καλυμμένη από τα αγριόχορτα. Την έσπρωξε και άνοιξε. Από μέσα φύσηξε αέρας παγωμένος, σαν να ερχόταν από βάθος αιώνων. Μέσα, το καθολικό ήταν σχεδόν άθικτο. Τα καντήλια άναβαν μόνα τους και στο ιερό υπήρχε μια μορφή καθιστή. Ένας μοναχός, σκυφτός, με κερί στο χέρι. Ο Μανώλης τον πλησίασε αργά. «Πάτερ, ήρθες να προσευχηθείς ή να κοιτάξεις?» απάντησε η φωνή, χωρίς να σηκώσει το κεφάλι. «Να καταγράψω», είπε ο Μανώλης. «Τότε γράψε καλά, γιατί ό,τι γράψεις εδώ γράφεται και εκεί». Και έδειξε προς τον ουρανό. Ο Μανώλης ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Σήκωσε την κάμερα, μα ο φακός έδειχνε αλλιώς. Ο ναός φαινόταν γεμάτος κόσμο. Δεκάδες μοναχοί ψέλναν σιωπηλά. Τα πρόσωπά τους θαμπά, λες και δεν είχαν μάτια. Ένα-ένα, τα κεφάλια τους γύρισαν προς αυτόν. Πάγωσε, έκανε πίσω. Μα η πόρτα είχε κλείσει. Και τότε ο μοναχός σηκώθηκε. Τα ράσα του δεν ακουμπούσαν το πάτωμα. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό, σχεδόν διαφανές. «Κανείς δεν μπαίνει εδώ χωρίς να αφήσει κάτι πίσω», ψιθύρισε. «Τι θα αφήσεις εσύ?» Η κάμερα έπεσε στο πάτωμα. Το φως έσβησε. 3 μέρες μετά, οι μοναχοί της Ξενοφόντος βρήκαν τη συσκευή του Μανώλη στα ερείπια. Δεν υπήρχε ίχνος του ίδιου. Στην κάμερα, μόνο ένα βίντεο διάρκειας 10 λεπτών. Στην αρχή φαίνεται εκείνος να περπατά στο μονοπάτι. Στη μέση, μόνο σκοτάδι. Και στο τέλος, ένα πλάνο μέσα από το καθολικό, όπου ένας μοναχός ψάλλει μπροστά σε έναν φακό που καταγράφει μόνο του. Το βίντεο τελειώνει με τη φράση που γράφεται μόνη της στην οθόνη, με λευκά γράμματα πάνω σε μαύρο φόντο. «Ό,τι γράφεται εδώ, γράφεται και εκεί». Από τότε, οι πατέρες του Όρους λένε πως όταν ο Μίχλη πέφτει γύρω από τη Μονή Ξενοφόντος, ακούγεται ψαλμοδία από ένα ναό που δεν υπάρχει πια. Κανείς δεν πάει εκεί. Και κάθε προσκυνητής που περνά από το μονοπάτι ορκίζεται πως βλέπει για μια στιγμή μέσα από τα δέντρα έναν άνθρωπο να κρατά κάμερα και δίπλα του έναν μοναχό που δεν φαίνεται να πατά στο χώμα. Λένε πως στο Άγιο Όρος υπάρχουν μοναστήρια που βλέπουν μόνο όσοι δεν έπρεπε ποτέ να τα δούνε. Ορισμένοι προσκυνητές μιλούν για φώτα στα βουνά που ανάβουν και σβήνουν μέσα στη νύχτα, ενώ στο χάρτη εκεί δεν υπάρχει τίποτα. Αυτός είναι ο θρύλος του μοναστηριού που δεν υπάρχει. Και όποιος το αντικρίσει, λένε, δεν επιστρέφει ποτέ ο ίδιος. Ο πατέρας Μάρκος ήταν μοναχός σε μια μικρή σκήτη, κοντά στις Καριές. Ήσυχος άνθρωπος, με βαθιά πίστη, μα και μια περιέργεια που δεν έσβηνε ποτέ. Ένα βράδυ, γύρω στις 2, καθώς τελείωνε την αγρυπνία του, είδε από το παράθυρο μια αχνή λάμψη στο απέναντι βουνό. Ήταν σαν φως καντιλιού, να αναβοσβήνει ρυθμικά. «Ίσως κάποιος μοναχός χρειάζεται βοήθεια», σκέφτηκε. Πήρε το ραβδί του και ξεκίνησε. Όσο πλησίαζε, το φως απομακρυνόταν. Ο δρόμος τον οδήγησε σε ένα μονοπάτι που δεν θυμόταν να υπάρχει. Στην κορυφή, ανάμεσα σε μαύρα έλατα, φάνηκε ένα μοναστήρι που έλαμπε σαν φάντασμα μέσα στη νύχτα. Οι καμπάνες του ηχούσαν απαλά και από μέσα ακούγονταν ψαλμοί σαν λειτουργία. Μπήκε μέσα. Η τύχη ήταν καθαρή, τα καντήλια αναμένα και δεκάδες μοναχοί ψέλναν. Όλοι όμως είχαν καλυμμένα πρόσωπα με κουκούλες. Κανείς δεν μιλούσε. Ο πατέρας Μάρκος πλησίασε τον ηγούμενο που στεκόταν μπροστά στο ιερό. «Ευλογείτε, πάτερ», είπε χαμηλόφωνα. Ο ηγούμενος γύρισε αργά. Τα μάτια του ήταν λευκά, χωρίς κόρη. «Η ευλογία δεν είναι για τους ζωντανούς», απάντησε, και η φωνή του αντίχησε σαν από υπόγειο. Ξαφνικά, οι ψαλμοί σταμάτησαν. Όλοι οι μοναχοί γύρισαν τα κεφάλια τους προς εκείνον ταυτόχρονα. Η σιωπή ήταν απόλυτη. Ο Μάρκος έκανε το σταυρό του και έκανε να φύγει, μα η πόρτα πίσω του είχε εξαφανιστεί. Στη θέση της ένας τοίχος από πέτρα, πανικός. Προσευχήθηκε, ψιθύρισε «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με», και τότε μία φωνή μέσα στο κεφάλι του είπε
Μας ξέχασαν. Ψάλουμε αιώνια, χωρίς Θεό να μας ακούει. Μείνε μαζί μας. Οι ψαλμοί άρχισαν ξανά, πιο δυνατά, πιο φάλτσι, σαν κραυγές. Το φως έγινε σκοτεινό, τα καντήλια έσταζαν μαύρο λάδι. Ένας-ένας οι μοναχοί έβγαζαν τις κουκούλες τους. Κάτω από αυτές δεν υπήρχαν πρόσωπα, μόνο μαύρα κενά. Ο Μάρκος έκλεισε τα μάτια του, έπεσε στα γόνατα και ούρλιαξε προσευχές, ώσπου έχασε τις αισθήσεις του. Το επόμενο πρωί βρέθηκε αναίσθητος από άλλους πατέρες σε μια πλαγιά του βουνού, δεκάδες μέτρα μακριά από οποιοδήποτε μονοπάτι. Δεν υπήρχε κανένα μοναστήρι εκεί, μόνο πέτρες και δέντρα. Όμως στο ράσο του υπήρχε στάχτη και στα χέρια του κρατούσε ένα μικρό ξύλινο σταυρό καμένο στη μέση. Από τότε, κάθε φορά που έκανε λειτουργία, τη στιγμή που έλεγε «Αμήν», οι καμπάνες της μονής του ηχούσαν μόνες τους. Και μερικές νύχτες οι νεότεροι μοναχοί ορκίζονται πως βλέπουν μακριά στο βουνό ένα φως να τρεμοπαίζει. Όσοι τόλμησαν να το πλησιάσουν, δεν το ξαναείδαν ποτέ. Κάποιοι πιστεύουν πως το φως ανήκει στους χαμένους ψαλμούς, στις ψυχές που τραγουδούν για έναν Θεό που δεν ακούει πια, και άλλοι λένε πως το μοναστήρι που δεν υπάρχει ανοίγει τις πύλες του μόνο για εκείνους που η πίστη τους έχει ρογμές. Όμως όλοι συμφωνούν σε ένα πράγμα: όταν δεις φως να αναβοσβήνει στο σκοτάδι του Αγίου Όρους, μην πας ποτέ προς τα εκεί. Αν σου άρεσε αυτή η ιστορία, πάτα ένα like, άφησε σχόλιο με τη γνώμη σου και κάνε εγγραφή στο κανάλι, γιατί στο επόμενο μέρος οι σκιές του Αγίου Όρους επιστρέφουν. Ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσεις το επόμενο επεισόδιο